ο Κύριος στους μαθητές του: «Όποιος ομολογήσει μπροστά στους ανθρώπους ότι ανήκει σε μένα, θα τον αναγνωρίσω κι εγώ για δικών μου μπροστά στον ουράνιο Πατέρα μου. Όποιος όμως με αρνηθεί μπροστά στους ανθρώπους, θα τον απαρνηθώ κι εγώ μπροστά στον ουράνιο Πατέρα μου. Όποιος αγαπάει τον πατέρα μου ή τον πατέρα του ή τη μάνα του παραπάνω από μένα, δεν είναι άξιος για μαθητής μου. Και όποιος αγαπάει τον γιο του ή τη θυγατέρα του παραπάνω από μένα, δεν είναι άξιος για μαθητής μου. Επίσης, όποιος δεν παίρνει τον σταυρό του και δεν με ακολουθεί, δεν είναι άξιος για μαθητής μου». Μίλησε τότε ο Πέτρος και του είπε: «Να, εμείς αφήσαμε τα πάντα και σε ακολουθήσαμε. Τι θα γίνει με εμάς?» Και ο Ιησούς τους απάντησε: «Σας βεβαιώνω πως εσείς που με ακολουθήσατε, όταν θα καθίσει ο Υιός του ανθρώπου στον μεγαλόπρεπο θρόνο του, στον καινούριο κόσμο, θα καθίσετε κι εσείς σε 12 θρόνους, για να κρίνετε τις 12 φυλές του Ισραήλ. Και όποιος άφησε σπίτια ή αδελφούς ή αδελφές ή πατέρα ή μητέρα ή γυναίκα ή παιδιά ή χωράφια για χάρη μου, θα πάρει 100 φορές περισσότερα και θα κληρονομήσει την αιώνια ζωή. Πολλοί θα βρεθούν από πρώτοι τελευταίοι και άλλοι από τελευταίοι πρώτοι». Και ο Απόστολος της σημερινής ημέρας: «Αδελφοί, όλοι οι Άγιοι με την πίστη κατατρόπωσαν βασίλεια, επέβαλαν το δίκαιο, πέτυχαν την πραγματοποίηση των υποσχέσεων του Θεού, έφραξαν στόματα λεόντων, έσβησαν τη δύναμη της φωτιάς, διέφυγαν τη σφαγή, έγιναν από αδύνατοι ισχυροί, αναδείχθηκαν ήρωες στον πόλεμο, έτρεψαν σε πηγή εχθρικά στρατεύματα, γυναίκες ξαναπήραν πίσω στη ζωή τους ανθρώπους τους και άλλοι βασανίστηκαν ως τον θάνατο, χωρίς να δεχτούν την απελευθέρωσή τους, γιατί πίστευαν ότι μπορούσαν να αναστηθούν σε μια καλύτερη ζωή. Άλλοι δοκίμασαν εξευτελισμούς και μαστιγώσεις, ακόμη και δεσμά και φυλακίσεις. Λιθοβολήθηκαν, πριονίστηκαν, πέρασαν δοκιμασίες, θανατώθηκαν με μαχαίρι, περιπλανήθηκαν ντυμένοι με προβιές και κατσικίσια δέρματα, έζησαν με στερήσεις, υπέφεραν καταπιέσεις, θλίψεις και κακουχίες. Ο κόσμος δεν ήταν άξιος να έχει τέτοιους ανθρώπους. Πλανήθηκαν σε ερημιές και βουνά, σε σπηλιές και σε τρύπες της γης. Όλοι οι παραπάνω, παρά την καλή μαρτυρία της πίστης τους, δεν πήραν ό,τι τους υποσχέθηκε ο Θεός. Αυτός είχε προβλέψει κάτι καλύτερο για μας, έτσι ώστε να μην φτάσουν εκείνοι στην τελειότητα χωρίς εμάς. Έχοντας λοιπόν γύρω μας μια τόσο μεγάλη στρατιά μαρτύρων, ας τινάξουμε από πάνω μας κάθε φορτίο και την αμαρτία που εύκολα μας εμπλέκει και ας τρέχουμε με υπομονή το αγώνισμα του δύσκολου δρόμου που έχουμε μπροστά μας. Ας έχουμε τα μάτια μας προσιλωμένα στον Ιησού που μας έδωσε την πίστη, την οποία και τελειοποιεί. Λέγει ο Κύριος μας στο σημερινό Ευαγγέλιο: «Όποιος με ομολογήσει ότι είναι δικός μου μπροστά στους ανθρώπους, θα ομολογήσω και εγώ ότι είναι δικός μου μπροστά στον ουράνιο Πατέρα μου». Στην Παλαιά Διαθήκη, τίμιε Πάτερ, σεβαστέ Πάτερ, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, στην Παλαιά Διαθήκη μας προειδοποιεί ο Κύριος μας, λέγοντας ότι θα κάνω καινούρια διαθήκη με τους ανθρώπους, η οποία θα είναι γραμμένη στις καρδιές τους. Αυτήν λοιπόν την διαθήκη, τη σημασία της, την ουσία της, το βάθος της, έρχεται ο Κύριος μας σήμερα με αυτούς τους λόγους του να επισημάνει, γιατί τι άλλο είναι παρά η καρδιά αυτής της διαθήκης, όταν ο ίδιος ο Θεός λέει ότι θα ομολογήσει μπροστά στον Πατέρα του, τον ουράνιο Πατέρα του, ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, ότι είμαστε δικοί του. Και θέλει και από εμάς να τον ομολογούμε μπροστά στους ανθρώπους, ότι είναι δικός μας. Τι σημαίνει λοιπόν η ομολογία? Ομολογία πρωτίστως σημαίνει προφορική μαρτυρία, δηλαδή να ομολογούμε ότι πιστεύουμε στον ένα αληθινό τριαδικό Θεό και στον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό, αλλά αυτή η προφορική
ομολογία, η προφορική μαρτυρία, για να γίνει, για να λάβει χώρα, προϋποθέτει πίστη, εμπιστοσύνη. Γιατί για να ομολογήσουμε αυτή την σωτήρια ομολογία, πρέπει να είμαστε ακλόνητα πεπισμένοι ότι πράγματι αυτός είναι ο Θεός μας και ότι αυτός ο Θεός δεν είναι απλά ο παντοδύναμος δημιουργός, αλλά είναι κάτι περισσότερο για μας. Είναι ο ουράνιος πατέρας μας. Είναι αυτός που μας αγαπάει. Άρα λοιπόν, ομολογία σημαίνει πολλά, που δεν είναι της ώρας, αλλά πάνω απ' όλα σημαίνει αγάπη. Γιατί ο ίδιος ο Κύριος μας, αμέσως μετά, λέγει, διευκρινίζοντας ακριβώς τα παραπάνω, λέει, «Ο φιλών πατέρα ή μητέρα υπέρ εμέ, ουκ έστι μου άξιος». Ο φιλών, δηλαδή αυτός που αγαπά. Αυτός που αγαπά τον πατέρα του, τη μάνα του, τον γιο του, τη θυγατέρα του, περισσότερο από μένα δεν είναι άξιος μου. Σαφέστατα είναι εντολή του Θεού να αγαπάμε, όχι μόνο τους δικούς μας ανθρώπους, αλλά τον κόσμο ολόκληρο, ακόμη και τους εχθρούς μας. Αλλά υπάρχει μια ιεραρχία. Ο Κύριος μας εδώ λέει, αυτός που αγαπά οποιονδήποτε ή οτιδήποτε πάνω από μένα, δεν είναι άξιος. Άρα λοιπόν, την πρώτη θέση την κατέχει, πρέπει να την κατέχει στην καρδιά μας, στη ζωή μας, στο μυαλό μας, στις επιθυμίες μας, ο Θεός. Η πρώτη θέση είναι αδιαμφισβήτητα του Θεού. Και οτιδήποτε άλλο μπαίνει στην πρώτη θέση, γίνεται, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, ασυναίσθητα, γίνεται είδωλο. Τι είναι λοιπόν, υπάρχουν τέτοιοι ομολογητές, υπάρχουν τέτοιοι φίλοι που να αγαπούν τον Θεό περισσότερο από οτιδήποτε άλλο? Είναι αυτοί που γιορτάζουν σήμερα, αυτούς που γιορτάζει η Εκκλησία μας και τιμά σήμερα. Λέγει ο Απόστολος των Αθηνών Παύλος, στο σημερινό αποστολικό ανάγνωσμα, αδελφοί, οι Άγιοι πάντες. Τι είναι οι Άγιοι πάντες? Είναι οι αληθινοί φίλοι του Χριστού μας, του Θεού. Είναι οι αληθινοί ομολογητές. Είναι οι αληθινοί μάρτυρες. Λέγει ο Απόστολος Παύλος. Οι Άγιοι πάντες δια της πίστεως κατηγονήσαν το βασιλείας. Δηλαδή, οι Άγιοι, λέει, αυτοί με την πίστη τους, και αναφέρεται σε όλους τους Αγίους της Παλαιάς Διαθήκης. Κυριολεκτικά ο Απόστολος Παύλος στο αποστολικό του ανάγνωσμα αναφέρεται μόνο στους Αγίους της Παλαιάς Διαθήκης. Γιατί ακόμα δεν είχε, ίσως θα λέγαμε, δεν υπήρχαν οι Άγιοι της Καινής Διαθήκης, αλλά εν πνεύματι Αγίο, προφητικά συγκεφαλαιώνει και συμπυκνώνει όλους τους Αγίους. Και αυτούς που ήξερε μέχρι τότε, αλλά και αυτούς που ήρθαν τα κατοπινά χρόνια και θα έρθουν και μέχρι τη συντέλεια των αιώνων. Τι είναι αυτοί οι Άγιοι πάντες? Είναι τα γνήσια παιδιά της Πεντηκοστής. Λέγει ένα τροπάριο της σημερινής ημέρας. Οι μαθητές, λέει, του Χριστού μας με την πίστη σπάρθηκαν, δηλαδή διασκορπίστηκαν στα πέρατα της γης και έσπηραν τον Λόγο του Θεού. Και από αυτόν τον λόγο που έσπηραν οι μαθητές, βλάστησαν σαν καρποί οι Άγιοι πάντες, οι Άγιοι όλων των αιώνων. Άρα λοιπόν, οι Άγιοι πάντες είναι τα γνήσια παιδιά της Πεντηκοστής. Είναι οι γνήσιοι καρποί του Πνεύματος, του Αγίου Πνεύματος, που επεδίμησε στον κόσμο. Τι είναι αυτοί? Είναι οι προπάτορες, οι πατέρες, οι πατριάρχες, οι Απόστολοι, οι μάρτυρες, οι ιεράρχες, προφήτες, όσοι, ασκητές, δίκαιοι, γνωστοί, άγνωστοι. Όπως άγνωστοι ήταν μέχρι πριν από λίγα χρόνια οι πολύ μεγάλοι φίλοι Άγιοι μας, Ραφαήλ, Νικόλαος και Ειρήνη. Άνδρες, γυναίκες, Καινής και Παλαιάς Διαθήκης, κάθε ένας, λέγει το τροπάριο, και το όνομά του είναι γραμμένο στο βιβλίο της ζωής, όλοι αυτοί, το ιερόν άθροισμα, όπως λέει ένα άλλο, δηλαδή όλο αυτό το ιερό σύνολο, είναι οι Άγιοι πάντες. Τι πέτυχαν αυτοί?
Λέει ο Απόστολος Παύλος, λοιπόν, με την πίστη τους, λέει, κατηγονήσαν το βασιλείας, τα έβαλαν με βασιλιάδες. Πέτυχαν τις επαγγελίες. Εδώ προφανώς αναφέρεται ο Απόστολος Παύλος στον Πατριάρχη Αβραάμ πρωτίστως, ο οποίος με την πίστη του πέτυχε το σύνολο των υποσχέσεων του Θεού. Του είπε ο Θεός ότι αν πιστεύεις σε μένα, εγώ θα σου δώσω παιδί. Δεν είχε παιδί με την Σάρα. Και όχι μόνο παιδί, αλλά θα σου δώσω και λαό. Και φτιάχτηκε, δημιουργήθηκε ο Ισραηλιτικός λαός. Έφραξαν στόματα λεόντων. Εδώ έρχεται στο μυαλό μας ο προφήτης Δανιήλ, ο οποίος στο λάκκο των λεόντων έμεινε άθικτος και τα λιοντάρια υπάκουα σαν αρνάκια στα πόδια του. Έδεσαν δύναμη πυρός. Οι τρεις φίλοι του προφήτου Δανιήλ, οι τρεις παιδες στην κάμινο του πυρός. Αναφέρει και άλλο ο Απόστολος Παύλος, τα οποία αναλυτικά δεν μας φτάνει ο χρόνος. Πάντως, σε όλα αυτά υπάρχει ένα κοινό στοιχείο. Υπάρχει το στοιχείο των αντιθέσεων. Δηλαδή, υπάρχουν θαυμαστές αντιθέσεις. Πώς είναι δυνατόν, λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι να τα βάλουν με βασιλιάδες, να είναι αδύναμοι, να είναι αυτοί που σφάζονται και όμως να νικούν? Τι είναι αυτό? Είναι αυτό που λέει ο Κύριος μας, ότι στο Ιερό του Ευαγγέλιο, ότι πρέπει να τον ακολουθήσουμε σηκώνοντας τον σταυρό του, λέγει ο Κύριος μας. Αυτός που δεν λαμβάνει το σταυρό του και δεν ακολουθεί πίσω μου, δεν είναι άξιος μου. Καλούμαστε λοιπόν να λάβουμε τον σταυρό μας και να τον αναλάβουμε και να ακολουθήσουμε στα χνάρια του Χριστού μας. Ο σταυρός του καθενός μας είναι η σταύρωση των παθών μας. Να μετέχουμε δηλαδή στον θάνατο του Χριστού μας, για να μπορούμε να είμαστε και μέτοχοι της Αναστάσεώς του. Αυτό είναι που πέτυχαν και με αυτό πέτυχαν, θα λέγαμε, οι Άγιοι Πάντες όλα αυτά τα απορθώματά τους, θα λέγαμε. Δηλαδή, ακολουθώντας πιστά τον Χριστό μας, νίκησαν και αυτοί, όχι απλά όλες τις δυσκολίες του κόσμου, αλλά νίκησαν και τον ίδιο το θάνατο με τον θάνατό τους. Όπως ακριβώς έκανε ο Χριστός μας. Νίκησε τον θάνατο με τον θάνατό του. Δηλαδή, με την ταπείνωση, με την άκρα ταπείνωση. Και οι Άγιοι Πάντες, ακολουθώντας, θα λέγαμε, πιστά και κατά γράμμα αυτά που λέγει ο Κύριος μας εδώ στο Ευαγγέλιο, πήραν τον σταυρό τους, τον ακολούθησαν και πέτυχαν τις επαγγελίες. Συνεχίζει ο Απόστολος Παύλος από το Αποστολικό Ανάγνωσμα και λέγει ότι αυτοί οι Άγιοι, αν και θα μπορούσαν να γλιτώσουν, δεν προτίμησαν να γλιτώσουν, αλλά προτίμησαν να αναστηθούν. Δηλαδή, επειδή ακριβώς πίστευαν ακράδαντα ότι η ζωή δεν τελειώνει σε αυτόν τον κόσμο και πίστευαν ακράδαντα σε όλες τις υποσχέσεις του Θεού, γι' αυτό λοιπόν διάλεξαν, λέει, μια καλύτερη και μια ασυγκρίτως μεγαλύτερη Ανάσταση. Λέει στη συνέχεια ότι για αυτούς όλους δεν ήταν άξιος ο κόσμος. Αυτή η φράση του Αποστόλου Παύλου έρχεται, θα λέγαμε, και συνδέεται με την φράση του Ευαγγελίου του Κυρίου μας, ο οποίος λέει ότι όποιος δεν με ακολουθήσει δεν είναι άξιος μου. Με πολύ απλά λόγια, καλούμαστε να διαλέξουμε αν θέλουμε να αρέσουμε στον κόσμο ή να αρέσουμε στον Κύριό μας Ιησού Χριστό. Αν διαλέξουμε να αρέσουμε στον κόσμο, τότε δεν θα αρέσουμε στον Χριστό μας. Λέει στη συνέχεια ότι όλοι αυτοί, αν και έκαναν φανερή την πίστη τους, δεν εκόμισαν την επαγγελία του Θεού. Δηλαδή, δεν είδαν, θα λέγαμε, την εκπλήρωση όλων των υποσχέσεων του Θεού. Γιατί λέει περί
Ο Θεός για μας κρατούσε, είχε προβλέψει κάτι καλύτερο, κάτι ανώτερο, ώστε να μην τελειωθούν αυτοί χωρίς εμάς. Πού αναφέρεται ο Απόστολος Παύλος σε αυτή την αποστροφή του? Αναφέρεται στην εισάρτηση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Δηλαδή, λέει ότι οι Άγιοι της Παλαιάς Διαθήκης δεν πέτυχαν τις επαγγελίες του Θεού, γιατί ακόμα δεν είχε έρθει στον κόσμο ο Υιός και Λόγος του Θεού, ο Μεσσίας Χριστός. Αυτός είναι λοιπόν ο οποίος μας οδηγεί στην τελείωση, στην σωτηρία, στην θέωση. Και για να μην υπάρχει καμία δικαιολογία και κανένας ενδιασμός από την πλευρά μας ότι μπορούμε να τα πετύχουμε όλα αυτά, είναι δύσκολα. Ασφαλώς και είναι δύσκολα. Είναι δύσκολο να περάσουμε από την θεωρία στην πράξη. Όμως, γι' αυτό ακριβώς η Εκκλησία μας προτείνει αυτό το νέφος των μαρτύρων, ούτως ώστε να πάψει κάθε τέτοια δικαιολογία. Είμαστε πλέον αναπολόγητοι. Εφόσον τα πέτυχαν αυτοί, σημαίνει ότι είναι κατορθωτά, ότι μπορούμε να τα πετύχουμε. Εάν δεν το μπορώ εγώ, δεν σημαίνει ότι δεν το μπορεί κανείς. Είναι λοιπόν στο χέρι μας και είναι θέμα διάθεση. Και μάλιστα ο Απόστολος λέγει ότι αποθέμενοι, λέει, πάντα όγκων, δηλαδή ας βάλουμε στην πάντα οτιδήποτε μας βαραίνει σαν βαρύδιο και μας απομακρύνει από την αγάπη του Χριστού μας και την ευπερίστατη αμαρτία, την αμαρτία που κερφυλακτεί σε κάθε περίσταση, που είναι εύκολη η αμαρτία, και με υπομονή να τρέχουμε τον προκείμενο αγώνα. Ας δούμε λίγο εν συντομία, αγαπητοί μου, είπαμε ότι όλα αυτά τα θαυμαστά κατορθώματα, οι θαυμαστές αντιθέσεις των Αγίων Πάντων, δείχνουν ότι είναι οι πραγματικοί φίλοι του Θεού, γιατί τον είχαν στην πρώτη θέση στην καρδιά τους και έδειξαν ότι τον αγαπούν περισσότερο από κάθε τι άλλο. Πού βρίσκονται τώρα όλοι αυτοί οι Άγιοι Πάντες? Μας πληροφορούν τα παλαιοδιαθηκικά αναγνώσματα του χθεσινού εσπερινού. Δικαίων ψυχέ εγχειρή Θεού, λέγει η Σοφία Σολομώντος. Οι ψυχές των δικαίων είναι στα χέρια του Θεού, είναι στο χέρι του Θεού. Και ούν άψητε αυτόν βάσανος, και δεν τους αγγίζει κανένα βάσανο. Φάνηκαν στα μάτια των ανθρώπων ότι πέθαναν και λογίστηκε σαν κάκωσης η έξοδος από αυτόν τον κόσμο, ότι έφυγαν δηλαδή από αυτόν τον κόσμο κακήν κακός, έτσι όπως το λέμε, και ότι η πορεία τους ήταν ένα σύντριμα, ότι συντρίφθηκαν. Όμως αυτοί υπάρχουν εν ειρήνη. Και ολίγα παιδευθέντες, λίγα λέει παιδεύτηκαν εδώ. Λίγα παιδεύτηκαν αυτοί που έγιναν παρανάλωμα του πυρός, που τους έκοψαν, που τους έκαψαν, που τους έδωσαν τροφή στα θηρία. Ας θυμηθούμε τι είπε η Αγία Μεγαλομάρτης Εφημία στον Άγιο Γέροντα Παΐσιο όταν του ενεφανίστη θαυμαστός στο Άγιον Όρος. Και αφού ο Άγιος της έκανε μια, θα λέγαμε, εξονυχιστική ανάκριση για να βεβαιωθεί ότι δεν είναι πειρασμική η εμφάνισή της, και τη ρωτούσε για τη ζωή της και η ίδια του απαντούσε, ο Άγιος Παΐσιος εν ζωή, ρωτούσε την Αγία Εφημία. Η Αγία Εφημία μεταξύ άλλων του είπε το εξής. Λέει, αν ήξερα τι δόξα περιμένει τις μάρτυρες στον ουρανό, θα ήθελα να περάσω και άλλα βασανιστήρια. Άρα λοιπόν, να πώς επαληθεύονται και πώς ερμηνεύονται εν Αγίο Πνεύματι όλα τα γραφικά. Ολίγα, λέει, παιδευτέντες, μεγάλα ευεργετηθήσονται. Οι άνθρωποι τους αδίκησαν κατάφορα με όλα αυτά που τους έκαναν. Ο Θεός όμως τι τους έκανε? Τους δικαίωσε πανηγυρικά. Τους έδωσε όχι απλά ζωή, αλλά και περισσόν ζωής. Δηλαδή, περίσσια ζωή, που πάει να πει αιώνια ατελείωτη ζωή. Τους δοκίμασε και τους βρήκε άξιους φίλους του. Τους δοκίμασε όπως δοκιμάζεται ο χρυσός στο χωνευτήρι, που σε μεγάλη θερμοκρασία καίγεται, ούτως ώστε ό,τι δεν είναι χρυσός να καεί για να μείνει σκέτος ο χρυσός.
οι δίκαιοι ζουν εις τον αιώνα, λέγει το άλλο ανάγνωσμα από της Αγίας Σολομόντος. Και η Κυρία ο μισθός αυτών και ο μισθός τους δίνεται από τον Κύριο. Δεν τελειώνουν όλα σε αυτόν τον κόσμο. Και η φροντίς αυτών παραϊψίστου. Η φροντίδα τους ανήκει στον Κύριο. Ο Κύριος φροντίζει για όλους μας. Είμαστε ασφαλισμένοι όλοι σε μια μεγάλη ασφαλιστική εταιρεία, επιτρέψτε την αδόκιμη έκφραση, που λέγεται διαπρόνοια. Είναι αυτή η ασφαλιστική εταιρεία που δεν πτωχεύει ποτέ. Τι ζητάει ο Κύριος από μας? Μας το λέγει το τρίτο από τα αναγνώσματα, μάλλον το ένα από τα αναγνώσματα του χθεσινού εσπερινού, γίνεστε μη μάρτυρες. Δηλαδή, να γίνουμε μάρτυρες, να γίνουμε ομολογητές του. Και εγώ, λέει ο Κύριος, μάρτης, Κύριος ο Θεός, και ο πες μου και το παιδί μου, ο μοναχογιός μου, ο μονογενής μου Υιός, για να γνωρίσετε, να με γνωρίσετε, να με πιστέψετε και να με καταλάβετε ότι εγώ είμαι. Μπροστά σε μένα δεν υπάρχει άλλος Θεός και μετά από μένα δεν θα υπάρξει άλλος. Εγώ είμαι ο Θεός. Μέσα σε λίγες γραμμές ο παντοδύναμος Θεός βεβαιώνει 3 φορές. Εγώ είμαι ο Θεός. Εγώ είμαι ο Θεός. Σαν να μας λέγει με πολύ απλά λόγια, πάρτε το χαμπάρι. Αλλά με αγάπη μας το λέει. Όχι για να μας συντρίψει, αλλά για να μας δώσει χάρος. Να μας πει ότι μας αγαπά. Εγώ είμαι ο Θεός σας. Μην πλανάστε. Μην απατάστε. Μην αμφιβάλλετε. Εγώ είμαι ο Θεός σας και είμαι μάρτης, λέει ο Κύριος. Τι μαρτυρεί ο Κύριος? Είπαμε και προηγουμένως ότι σε αυτή την διαθήκη που συνάπτει ο Κυριός μας, την Καινή Διαθήκη, αλλά και την διαθήκη την προσωπική που συνάπτει στην καρδιά του καθενός μας, και διαθήκη σημαίνει συμφωνία. Συμφωνούνται κάποια πράγματα και από τα δύο μέρη και μπαίνουν όροι οι οποίοι πρέπει και να τηρούνται. Λέγει ο Κύριος λοιπόν ότι και εγώ είμαι μάρτης. Τι μαρτυρεί ο Κύριος? Μαρτυρεί τον εαυτό του. Δηλαδή φανερώνει, αποκαλύπτει τον εαυτό του. Αυτό που είπε 3 φορές. Εγώ είμαι ο Θεός. Αυτή είναι η μαρτυρία του Κυρίου. Και εμείς τι καλούμαστε να μαρτυρήσουμε? Αυτή την μαρτυρία, αυτή την αποκάλυψη του Θεού, ότι αυτός είναι ο Θεός, να την μαρτυρήσουμε μπροστά στους ανθρώπους. Δηλαδή να ομολογήσουμε ότι αυτός είναι ο Θεός. Εγώ είμαι ο Θεός, λέει, απ' αρχής. Αυτό ζητάει ο Θεός από μας. Να γίνουμε μάρτυρες ομολογητές Του, αληθινοί, γνήσιοι, όχι ψευδομάρτυρες. Γιατί και σήμερα, όπως και κάθε εποχή, κάνουν φράση αυτοί που καπηλεύονται τον όρο μάρτυρας. Λένε δηλαδή για τον εαυτό τους ότι είναι μάρτυρες του Θεού, ενώ στην ουσία είναι ψευδομάρτυρες. Και τι δίνει ο Θεός? Και με αυτό να τελειώσουμε. Τι δίνει? Τα πάντα δίνει. Τον εαυτό του δίνει. Ό,τι υπόσχεται το δίνει. Το κάνει και με το παραπάνω. Είναι πιστός ο Θεός. Είναι αξιόπιστος. Όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος στο μαθητή του τον Τίτο, πιστός ο λόγος. Επιτρέψατε την αδόκιμη έκφραση, είναι δεσαλής ο Θεός. Κρατάει τον λόγο του. Αυτό που υπόσχεται το δίνει. Το λέγει λοιπόν στο σημερινό Ευαγγέλιο και με αυτό ας τελειώσουμε. Λέγει ο Κυριός μας, όταν ο Πέτρος, ο πάντοτε αυθόρμητος και παρορμητικός, του λέει «Κύριε, εμείς τα αφήσαμε όλα, τι θα γίνει με εμάς?» Ο Κύριος όχι μόνο δεν τον μαλώνει, όχι μόνο δεν κάνει πως δεν τον ακούει, αλλά του δίνει ευθέως την απάντηση. Και τι του λέει? Όποιος άφησε σπίτια, αδελφούς, αδελφές, πατέρα, μάνα, παιδιά, χωράφια για χάρη του ονόματός μου,
θα λάβει εκατονταπλάσιο καρπό, εκατονταπλάσιο μισθό και ζωή αιώνια θα κληρονομήσει. Να λοιπόν τι δίνει ο Κύριος μας. Θα δίνει όλα. Τελειώνουμε με την ευχή να επαληθεύσει σε όλους μας ο πρώτος λόγος του Κυρίου μας στο σημερινό Ευαγγέλιο, που λέει ότι όποιος θα με ομολογήσει, θα τον ομολογήσω και εγώ μπροστά στον ουράνιο Πατέρα. Και να μην επαληθεύσει ο δεύτερος, που λέει όποιος θα με αρνηθεί, θα τον αρνηθώ και εγώ. Και αυτό το λέγει ο Κύριος μας όχι με εκδικητική διάθεση, αυτός δεν έχει πάθη, δεν είναι εμπαθής, δεν έχει ανθρώπινα πάθη, αλλά επειδή ακριβώς σέβεται αυτή τη διαθήκη, αυτή τη συμφωνία, σέβεται αυτό που εμείς θέλουμε, που εμείς αποφασίζουμε, την ελευθερία που αυτός μας έχει δώσει. Γι' αυτό λοιπόν λέει ο Κύριος ότι όποιος με αρνηθεί, θα τον αρνηθώ και εγώ. Μακάρι να τύχουμε της δικής του σωτήριας ομολογίας. Αμήν.